Λοιπόν, παιδιά, έχουμε έρθει εδώ. Να ρε, εδώ θα κάνω κανένα βολή. Α, καλά, καθάρισε, δεν έχει ψάρι. Παιδιά, ψάρι. Πρώτο ψάρι. Άγγελε, ψάρι! Να κλείσουμε λίγο τα φρένα. Ω, είναι ωραίο, ωραίο κεφάλι είναι. Μην πας από εκεί, ρε. Ω, παιδιά, μπλέχτηκε. Είδετε. Να το σηκώσω, να σας το δείξω. Παιδιά, ορίστε ένας κέφαλος. Εδώ, νάτος. Πολύ ζωηρός, βέβαια θα πάει μέσα. Πολύ κακό release, μου έφυγε. Εντάξει, πάλι καλά έφυγε μέσα. Πάμε να κάνουμε κι άλλο. Οφ, ευτυχώς δεν το σχαλώσαμε. Τι κάνω ρε. Πάρα πολύ καλή βολή. Να σας δείξω, παιδιά, και την πεταλούδα. Είναι αυτή εδώ πέρα. Αυτή η πεταλούδα έχει βγάλει πάρα πολλά ψάρια. Ρε, μου μπερδεύτηκε η πεταλούδα. Πάμε διπλά. Από πού την πήρες? Οκ. Πάμε καμιά βολή εδώ πέρα. Όχι ρε, μην μου βλέκεσαι. Όχι ρε παιδιά, το χάσαμε. Δεν πειράζει. Πω. Πω. Ένας ωραίος κέφαλος. Τον ελευθερώνω και σας τον δείχνω. Ορίστε παιδιά, άλλος ένας κέφαλος ωραίος. Αυτό πάμε να τον κάνουμε ωραίο release, όχι σαν τον άλλο. Έφυγε. Πάμε εδώ πέρα, κάτω από το κορμό έχει ψάρι. Τι? Παιδιά, πάει πεταλούδα λογικά. Οπα, την έσωσα. Ωραία, δεν έχεις πάλι καλά.
Παιδιά, μάλλον θα χρειαστεί να βάλω σιλικόνη τώρα. Θα βάλω τη Delphin, αυτή που είναι με γεύση γαρίδα. Άγγελε! Άγγελε! Ακούς! Εντάξει παιδιά, πάλι τη χάλασα. Εντάξει, τουλάχιστον έχει. Από εδώ κάτω θέλω να το πάω. Έχω βγάλει ψάρι φέρνοντας το από εδώ κάτω. Με τσίπησε, πάμε στον Άγγελο. Θες να πάμε λίμνη? Θες να πάμε στη λίμνη? Σου λίγο. Σου λίγο γιατί... Τι έχει? Έχω... Κλείθηκε γύρω από αυτή τη φανικιά με τα γκάτ και μετά δεν έβγαινε. Οκ. Χρειάζεσαι τώρα? Όχι τώρα, γενικά ένα χοντρό παράμονο. Πόσο το χοντρό? $0.26. Εγώ $0.26 έχω. Δεν χρειάζεται κάτι λιγότερο. Παιδιά, φύγαμε από εκείνο το μέρος που ήμασταν. Περπατάμε να πάμε σε ένα άλλο ποτάμι τώρα. Έχουμε καμιά 5-10 λεπτά περπάτημα. Θα σας ανοίξω βίντεο που πιάσουμε κάποιο άλλο ψάρι. Αλλιώς το βίντεο θα τελειώσει εδώ.